Focus Life. Αλέξανδρος Αγαθαγγελίδης, Μανώλης Κούλας. Focus 103,6. Έχουμε μαζί μας την Αγγελική Φιλιππάτου, είναι μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής του Παγκόσμιου Ρητορικού Πρωταθλήματος Θεσσαλονίκης 2016. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς θα περνάς? Όλα καλά. Στο τρέξιμο. Πρώτα απ' όλα, πες μας λίγα λόγια για σένα. Βεβαίως, λοιπόν, είμαι πρωτοετής φοιτήτρια ιατρικής Αθηνών. Ασχολούμαι με το debate από το Λύκειο και εδώ και περίπου ένα χρόνο έχουμε ξεκινήσει να διοργανώνουμε μια πολύ μεγάλη ομάδα, το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Debate, το οποίο θα διεξαχθεί στη Θεσσαλονίκη και επειδή απέχει μόλις 2 εβδομάδες, είναι η φάση που προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατό για να υποδεχτούμε τους διαγωνιζομένους. Τι είναι το debate και μάλλον πώς λέμε το debate στα ελληνικά, πώς λέγεται το debate? Το debate στα ελληνικά είναι λίγο αφιλεγόμενο το πώς θα το αποκαλέσουμε. Ναι. Οι περισσότεροι το λένε αγώνα επιχειρηματολογίας, αντιλογίας. Μάλιστα. Εμείς περισσότερο προτιμάμε να το αποκαλούμε ουσιαστικά ένα παιχνίδι, παιχνίδι επιχειρημάτων, παιχνίδι ανταλλαγής επιχειρημάτων. Πολύ ωραία. Τι είναι το debate για εσάς, για αυτή την οργάνωση, έτσι? Η διοργάνωση, λοιπόν, μάλλον. Βεβαίως, το debate είναι στην πραγματικότητα αυτός ο αγώνας επιχειρημάτων, στον οποίο έχουμε 2 πλευρές που υπερασπίζονται το υπέρ και το κατά ενός θέματος και η νικήτρια θα αναδειχθεί η πλευρά η οποία θα καταφέρει να πείσει την Κριτική Επιτροπή ότι έχει παρουσιάσει τα πληρέστερα λογικά επιχειρήματα για να υποστηρίξει τη θέση της και έχει παράλληλα αντικρούσει με σωστό τρόπο τα επιχειρήματα της αντίπαλης πλευράς. Να πούμε εδώ ότι είναι πάρα πολύ πιθανό ο ομιλητής να κληθεί να υποστηρίξει μια θέση η οποία είναι αντίθετη με την προσωπική του άποψη, καθώς και το θέμα αλλά και η θέση να γνωστοποιούνται στους διαγωνιζόμενους μόλις 15 λεπτά πριν την έναρξη του αγώνα και ουσιαστικά η κατανομή γίνεται με τυχαίο τρόπο. Άρα εμείς αυτό που θεωρούμε το πιο ιντρικαδόρικο και το πιο ενδιαφέρον κομμάτι είναι το ότι πολύ συχνά θα πρέπει να σκεφτούμε λογικά επιχειρήματα για κάτι το οποίο δεν πιστεύουμε προσωπικά, αλλά αυτό μας επιτρέπει να λογοποιούμε σε πολύ μεγάλο βαθμό τη σκέψη μας. Τι έχει να κερδίσει κάποιος, τι έχει να αποκομίσει κάποιος από έναν αγώνα debate? Καταρχάς, παρακολουθώντας έναν αγώνα debate, μπορεί κανείς να δει πώς με λογικά επιχειρήματα και με πολύ οργανωμένο και δομημένο τρόπο μπορεί να συζητηθεί ένα θέμα. Το οποίο είναι πολύ μακριά από αυτό που έχουμε συνηθίσει στις τηλεοπτικές αναμετρήσεις, στην καθημερινότητά μας. Αυτό είναι το πρώτο το οποίο συνήθως εντυπωσιάζει. Αλλά πέρα από αυτό, εμείς που ασχολούμαστε ένας γάμο το debate, κοινωνικοποιούμαστε περισσότερο, αποκτάμε αυτοπεποίθηση για να συζητήσουμε μπροστά σε κοινό την άποψή μας, οπότε έχει κανείς πολλαπλά ωφέλη, νομίζω, να ασχοληθεί. Πες μας λίγο μερικά θέματα με τα οποία μπορεί κάποιος να διαγωνίσει ρητορικό πρωτάθλημα. Βεβαίως. Λοιπόν, καταρχάς είναι ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα αυτό το οποίο θα διεξαχθεί, οπότε τα θέματα λογικά αναμένουμε να είναι ευρείας θεματολογίας. Φυσικά δεν τα γνωρίζουμε ακόμα, θα τα μάθουμε εκείνη την ώρα. Τα θέματα συνήθως μπορεί να είναι πολιτικής φύσης, να αφορούν, ας πούμε, ο δικομματισμός είναι ωφέλιμος για την πολιτική σκηνή. Μπορεί να είναι κοινωνικής φύσης, να αφορούν απεργίες, κοινωνικά δικαιώματα ομάδων μειονοτήτων. Μπορεί να αφορούν ακόμα και πιο ελαφρά θέματα, μπορεί να αφορούν το διαγωνισμό της Eurovision, το οτιδήποτε μπορεί να συναντήσει κανείς, μπορεί να αφορούν θέματα εξωτερικής πολιτικής. Γενικά στο παγκόσμιο σίγουρα περιμένουμε ένα συνδυασμό από όλα αυτά. Είναι και πολλά τα θέματα, πολλές ομάδες, πολλοί γύροι. Οπότε λογικά θα έχει μια διαφορά. Θα ήθελα να μας πεις πώς επιλέχθηκε η Θεσσαλονίκη για να φιλοξενήσει το Παγκόσμιο Ρητορικό Πρωτάθλημα? Βεβαίως. Η Θεσσαλονίκη επιλέχθηκε, ουσιαστικά αυτό που έγινε, είναι αυτό που γίνεται κάθε χρόνο. Υπάρχει ένας διαγωνισμός μεταξύ των πόλεων που θέλουν να διοργανώσουν το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα, οι οποίες καταθέτουν τις προτάσεις τους, τις όποιες συνεννοήσεις έχουν κάνει με το φορείς και στη συνέχεια οι εκπρόσωποι κάθε χώρας που συμμετέχουν στο παγκόσμιο δίνουν την ψήφο τους σε όποια πόλη θεωρούν ότι μπορεί να εκπροσωπήσει καλύτερα την διοργάνωση αυτή. Και η Θεσσαλονίκη επιλέχθηκε πριν από 2 χρόνια από τα μέλη
του Συμβουλίου του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος ως η πόλη που θα διεξάγει το πρωτάθλημα. Οπότε είμαστε και περήφανοι γιατί επιλεχθήκαμε ανάμεσα σε άλλα big, όπως λέμε, σε άλλες υποψηφιότητες, επιλεχθήκαμε ως Θεσσαλονίκη. Πόσα άτομα θα συμμετέχουν στο πρωτάθλημα αυτό? Θα συμμετέχουν πάρα πολλά. Περιμένουμε πάνω από 1.300 φοιτητές από όλο τον κόσμο. Είναι από πάνω από 70 χώρες, πάρα πολλά πανεπιστήμια, πάνω από 300. Και σίγουρα αυτό είναι και μια μεγάλη ευθύνη, είναι και μια πολύ μεγάλη ευκαιρία που διαχειριστούμε σωστά να προβάλλουμε και την πόλη και το debate στους Θεσσαλονικείς αλλά και στην Ελλάδα γενικά. Οπότε πιστεύουμε ότι θα είναι μια πολύ πετυχημένη διοργάνωση. Το Παγκόσμιο Ρητορικό Πρωτάθλημα θα είναι ανοιχτό στο κοινό, θα μπορεί ο κόσμος να παρακολουθήσει? Λοιπόν, στο ανοιχτό στο κοινό είναι οι μέρες των τελικών γύρων που ξεκινάνε από προημιτελικούς, ημιτελικούς, τελικούς και σίγουρα θα είναι ανοιχτό στο κοινό δωρεάν πρόσβαση ο μεγάλος τελικός στις 3 Ιανουαρίου στο Μέγαρο Θεσσαλονίκης, οπότε το απόγευμα, οπότε όποιος θέλει και έχει πια περιέργεια για το τι είναι αυτό το debate είναι σίγουρα ευπρόσδεκτος να παρακολουθήσει τον τελικό. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας και να ευχηθούμε καλή επιτυχία στην διοργάνωση. Θα ευχόμαστε. Ευχαριστώ πολύ. Focus Life. Αλέξανδρος Αγαθαγγελίδης, Μανώλης Κούλας. Focus 103,6.